Στις 3:30 σήμερα το πρωί σημειώθηκε έκρηξη στην συνοικία Ντάχια στην Βηρητό, που είναι και το προπύργιο της οργάνωσης, και λίγα λεπτά αργότερα άρχισαν να ακούγονται εκρήξεις σε πολλά σημεία της πόλης, αλλά και στη Κοιλάδα Μπεκά και στο Νότιο Λίβανο και, όπως μαθαίνουμε, ακόμα και στη Συρία. Ήταν τα σημεία όπου τα στελέχη της οργάνωσης είχαν μαζί τους τα μπίπερ, εκείνα τους βομβητές για την επικοινωνία. Μέχρι τώρα οι αναφορές από το Λίβανο μιλούν για άνω των 3.000 τραυματιών. Πληροφορίες αναφέρουν ότι 2.000 είναι τα στελέχη της οργάνωσης που έχουν τραυματιστεί. Ανάμεσα σε αυτούς είναι και ο πρέσβης του Ιράν, που και εκείνος είχε ένα από τα μπίπερ της οργάνωσης και τραυματίστηκε στο πρόσωπο, ο πρέσβης του Ιράν στη Βηρητό. Υπάρχουν αναφορές για 8 νεκρούς, εκ των οποίων ο ένας είναι γιος ενός από τους βουλευτές της Χεζμπολάχ. Ο βουλευτής Άλι Άμαρ, με δήλωσή του, επέριψε ευθύνες για το θάνατο του γιού του στο Ισραήλ και ορκίστηκε ότι η οργάνωση θα εκδικηθεί. Οι πληροφορίες που έχουν μεγάλη σημασία είναι ότι 11 στελέχη της οργάνωσης που είχαν τους βομβητές, αλλά ήταν στη Δαμασκό της Συρίας, σκοτώθηκαν εξαιτίας των εκρήξεων, και η Χεζμπολάχ έχει καλέσει τα στελέχη της να απομακρυνθούν από τα μπίπερ που ίσως είναι κοντά τους. Αρχικά είχε εκδώσει μια ανακοίνωση που απέφυγε να επιρρύψει ευθύνες στο Ισραήλ για να διερευνήσει τις συνθήκες. Πριν από ένα δίωρο εξέδωσε μια νέα ανακοίνωση όπου θεωρεί ότι το Ισραήλ είναι υπεύθυνο και ότι θα πληρώσει για αυτό που έχει κάνει. Η κυβέρνηση του Λιβάνου έχει καταδικάσει τις επιθέσεις. Οι πληροφορίες εδώ αναφέρουν ότι ο Χασάν Νασράλα είναι σωός και στο Ισραήλ είναι σε ετοιμότητα από το μεσημέρι ο στρατός, η πολιτική άμυνα για μια αντεπίθεση της οργάνωσης. Είναι σε επιφυλακή όλα τα λιμάνια, όπως και το λιμάνι του Αιλάτ που είναι στο νότο. Ανακοινώθηκε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση των πόλεων του Βορρά είναι σε συνεχή επικοινωνία με την πολιτική άμυνα και κυρίως ο Δήμος της Χάιφας. Και πριν από λίγο ανακοινώθηκε από την κρατική την τηλεόραση εδώ ότι εντός των επομένων ωρών είναι πιθανόν να επικαιροποιηθούν οι οδηγίες για την πολιτική άμυνα για τους πολίτες. Είναι η πιο σημαντική ημέρα, έτσι νομίζω εγώ, ύστερα από την 7η δεκάτου που ήταν η αρχή του πολέμου, μια σημαντική ημέρα για την συνέχεια του κεφαλαίου που είχε ανοίξει στις 7 Οκτώβρη του 2023. Ευχαριστώ, Γαβρίλη, σε χαιρετώ. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.